Ιδιαίτερα αυστηρά κριτήρια για τη δυνατότητα άδειας λειτουργίας μη κρατικών μη κερδοσκοπικών πανεπιστημίων στη χώρα, αλλά και ισχυρές δικλείδες ασφαλείας για την υφιστάμενη λειτουργία των δημοσίων πανεπιστημίων, είναι το μήνυμα που στέλνει η κυβέρνηση προς όσους στέκονται αρνητικοί ή επιφυλακτικοί στο νομοσχέδιο που προωθεί. Η εξωστρέφεια των πανεπιστημίων και του ακαδημαϊκού περιβάλλοντος απαιτεί να ανοίξουν τα σύνορα και να έρθουν μέσα τα παραρτήματα μεγάλων πανεπιστημίων, τα οποία θα έρθουν με σοβαρά κριτήρια, θα έρθουν με κρίσεις, θα έρθουν μετά από εκτίμηση των ειδικών αρχών. Πανεπιστήμια ξένων χωρών μπορούν να ιδρύσουν παραρτήματα στη χώρα με προϋποθέσεις. Μεταξύ άλλων, για να αδειοδοτηθεί ένα πανεπιστήμιο, θα πρέπει να διαθέτει τουλάχιστον τρεις σχολές, να είναι αναγνωρισμένο στη χώρα από την οποία προέρχεται, όπως και οι τίτλοι σπουδών στη χώρα προέλευσης. Οι τίτλοι σπουδών θα προσδίδουν ίδια επαγγελματικά και ακαδημαϊκά δικαιώματα με το κράτος προέλευσης. Η αξιολόγηση και η πιστοποίηση θα δίνεται από την Εθνική Αρχή Ανώτατης Εκπαίδευσης. Το θέμα είναι να είναι έτσι εκπαίδευση ώστε να έχουν όλοι εύκολη πρόσβαση στα μη κρατικά. Είμαστε από τις λίγες χώρες στην Ευρώπη που δεν έχουν ιδιωτικά πανεπιστήμια. Αλλά το θέμα είναι ότι να μην καταστραφούν και τα δημόσια πανεπιστήμια. Μια ιστορική μεταρρύθμιση 50 χρόνια από την μεταπολίτευση. Και θέλω να πιστεύω ότι θα είναι και μια δίκαιη μεταρρύθμιση όταν θα γνωρίσουμε τις λεπτομέρειες των προϋποθέσεων εγκατάστασης των παραρτημάτων αυτών. Αντίθετος με την ίδρυση μη κρατικών πανεπιστημίων, δηλώνει ο ΣΥΡΙΖΑ, ναι, υπό προϋποθέσεις, λέει το ΠΑΣΟΚ. Να συζητήσουμε λοιπόν για τα ιδιωτικά πανεπιστήμια, αν θέλετε, αφού πρώτα διασφαλίσουμε ότι όποιο παιδί θέλει θα μπορεί να σπουδάσει στο δημόσιο πανεπιστήμιο. Αυτή η κυβέρνηση δεν πιστεύει σε τίποτα δημόσιο. Προσπαθεί να ιδιωτικοποιήσει ακόμα και την παιδεία. Εμείς δεν είμαστε εναντίον αυτών των πανεπιστημίων. Είναι καθαρή η θέση μας. Αλλά είναι πανεπιστήμια του εμπορίου των πτυχίων και της εσχροκέρδειας ως πολυεθνικές εταιρείες. Οι φοιτητές, πελάτες και τα βάρη στις λαϊκές οικογένειες σε ένα πανεπιστήμιο της αγοράς, το ιδιωτικό. Αυτή είναι η πραγματικότητα. Το νομοσχέδιο του Υπουργείου Παιδείας αναμένεται να τεθεί στη δημόσια διαβούλευση τον Ιανουάριο.